η συνέχεια μια σειρά πρωτοβουλειών που έχουμε πάρει πανελλαδικά όλο το προηγούμενο διάστημα, ακριβώς για να αναδείξουμε την ουσία της συμφωνίας, την αντίθεση που πρέπει να δείξει ο λαός μας σε αυτά τα σχέδια, τη στάση που πρέπει να κρατήσει μπροστά σε αυτές τις εξελίξεις. Και αυτή η στάση δεν είναι άλλη από το ότι πρέπει να πει έχει ένα δυνατό όχι στους αμερικανονατοϊκούς σχεδιασμούς στην περιοχή μας, να πει βεβαίως όχι στον αλληλεπτορισμό και στον εθνικισμό, να πει ένα μεγάλο ναι στην πραγματική φιλία και αλληλεγγύη των λαών. Θα συνεχίσουμε στις γειτονιές, θα συνεχίσουμε με μικρές συγκεντρώσεις, θα συνεχίσουμε με διάφορες πρωτοβουλίες που θα πάρουμε, ακριβώς να συζητάμε και αυτές τις πλευρές που άλλωστε αυτές οι εξελίξεις που έχουμε στην περιοχή μας είναι η άλλη όψη της πολιτικής κατάστασης στο εσωτερικό της χώρας και των προβλημάτων που υπάρχουν και έχουμε όλοι μας. Και ο ΣΥΡΙΖΑ επιβεβαιώνουν για μια ακόμη φορά αυτό που λέει το ΚΚΕ εδώ και χρόνια. Έχουν αναλάβει το πιο βρώμικο ρόλο για το λαό μας και σε ολόκληρη την περιοχή. Η λιμόνια μέσα επέσχυνται συμφωνίες νατοϊκής γραφής, κυριολεκτικά νατοϊκής γραφής, που απλώς υπέγραψε ο Τσίπρας και ο Ζάεφ, τη γνωστή συμφωνία των Πρεσπών, που εγκαθιστά ακόμα πιο αποφασιστικά τον ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση και τους Αμερικάνους στα Βαλκάνια, αυτούς που τα ματοκύλησαν, τα διαίρεσαν, άλλαξαν σύνορα και συνεχίζουν να αλλάζουν σύνορα. Δεν είναι μια συμφωνία ειρήνης και ασφάλειας, γιατί αυτοί που βάλαν τη φωτιά δεν μπορούν να είναι και πυροσβέστες. Δεν είναι μια συμφωνία που αποφορτίζει τα βόρεια σύνορα για να θέτουμε προς την Τουρκία την προσοχή μας. Γιατί η Τουρκία είναι γνωστή ότι έχει πολύ στενές σχέσεις με τα Σκόπια και ο Ερντογάν χαιρέτησε τη συμφωνία. Ανοίγει λοιπόν δρόμους επικίνδυνους, ακόμα και πολεμικών αναμετρήσεων, με αλυτρωτισμούς που συνεχίζουν να υπάρχουν επιμελημένα μέσα στη συμφωνία, με εθνικισμούς και στις δύο χώρες, τροφοδοτώντας ο Τσίπρας την ακροδεξιά και η ακροδεξιά τον Τσίπρα για να στήσει μέτωπα προοδευτικά και ξαναεγκλωβίσει στα όρια του ΣΥΡΙΖΑ και της αντιδραστικής πολιτικής τους αριστερούς προοδευτικούς ριζοσπάστους ανθρώπους. Αυτούς καλούμε και όλο τον κόσμο βέβαια του ΚΚΕ να αντιδράσουν παντού ενάντια στη συμφωνία, ενάντια σε αυτή την πολιτική, να ενισχύσουν αποφασιστικά και καθημερινά και στις εκλογές το ΚΚΕ. Το ΚΚΕ απευθύνεται σε όλο τον λαό, ιδιαίτερα στους προοδευτικούς ριζοσπάστες αριστερούς ανθρώπους και τους λέει: μην αφήσετε για μια ακόμα φορά να πατήσουν στη δική σας πλάτη, στους δικούς σας φόβους και αυταπάτες, για να περάσουν την πιο αντιδραστική, την πιο δεξιά πολιτική με αριστερό μανδύα. Το κάνανε με τα αριστερά μνημόνια, δίκως ημερομηνία λήξης. Το κάνουν τώρα ψηφίζοντας την άθλια επέσχυντη συμφωνία των Πρεσπών που γράφτηκε στην Αμερικάνικη Πρεσβεία και δόθηκε απλά προς υπογραφή στον Τσίπρα και τον Ζάεφ. Ακούστε, προσέξτε την ξεκάθαρη κρυστάλλινη θέση του ΚΚΕ, απαράλλακτη μέχρι σήμερα από το 1992 που προέκυψε το θέμα του γειτονικού κράτους από την διανατοϊκό βομβαρδισμό διάλυσης της Ιουγκοσλαβίας, της ονομασίας του, αλλά και το κυριότερο, το κύριο των αλυτρωτισμών και εθνικισμών των από τότε σχεδιασμών ΝΑΤΟ, ΗΠΑ και Ευρωπαϊκής Ένωσης στα Βαλκάνια, που σήμερα υλοποιεί κατά γράμμα ο Τσίπρας, δίνοντας έτσι ανέλπιστη χαρά στο Μητσοτάκη, τρέφοντας την ακροδεξιά και τους ναζιστές της Χρυσής Αυγής. Έλεγε, λέει και θα λέει το ΚΚΕ. Σύνθετη ονομασία του γειτονικού κράτους με αυστηρά γεωγραφικό, δηλαδή όχι εθνοτικό ή γλωσσικό προσδιορισμό. Και αυτό γιατί η γεωγραφική και όχι εθνοτική περιοχή της Μακεδονίας διαμοιράστηκε με τη συμφωνία του Βουκουρεστίου το 1913 ανάμεσα στην Ελλάδα, τη Σερβία και την Βουλγαρία. Συμφωνία που υπέγραψε ο εθνάρχης όλων των αστικών κομμάτων, Ελευθέριος Βενιζέλος, που κυνήγησε τους κομμουνιστές ως ολίγη. Καμιά αλλαγή και εγγύηση των συνόρων. Απάντηση κάθε είδους ελευθερισμού από το Σύνταγμα και όλα τα κείμενα των Σκοπίων. Καμιά αναγνώριση εθνικής μακεδονικής μειονότητας ή μακεδονικής γλώσσας που δεν υπάρχει. Έξω οι μακελάριδες των λαών
είπα ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκή Ένωση από τα Βαλκάνια, αρκετό χειμώνα κίνηται εδώ για τα συμφέροντά του. Αυτό το ξεκάθαρο μήνυμα έστειλε σήμερα το πρωί το ΚΚΕ με τον πανό που ανάρτησε στην Ακρόπολη, τιμώντας αυτό το παγκόσμιο μνημείο. Με ένα όχι και με ένα ναι. Όχι στη συμφωνία Τσίπρα-Ζάεφ. Όχι στα σχέδια είπα ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκής Ένωσης, όχι στον αριθμοτισμό και τον εθνικισμό. Ναι στη φιλία και αλληλεγγύη και κοινή πάλι των λαών. Είναι η μόνη ειλικρινή, σταθερή, πατριωτική και διεθνιστική θέση για τα συμφέροντα των λαών της χώρας μας και όλων των λαών στην περιοχή. Με αυτό το κριτήριο το τοποθετεί το ΚΚΕ. Τα κοινά συμφέροντα των λαών να ζήσουν με αλληλεγγύη, φιλία, κοινή πάλι ενάντια στην εκμετάλλευση και την καπιταλιστική βαρβαρότητα. Έξω από φυλακές τύπου ΝΑΤΟ και Ευρωπαϊκής Ένωσης, στέλνοντας τα σκουπίδια της ιστορίας, τον αληθρωτισμό και τον εθνικισμό που καλλιεργείται και στις δύο πλευρές των συνόρων από τους ίδιους που επέβαλαν την άθλια συμφωνία Τσίπρα-Ζάεφ. Αυτούς που για πρώτη φορά στην παγκόσμια ιστορία των διεθνών συμβάσεων, σε αυτή τη συμφωνία προέβλεψαν τις ενέργειες των δύο μερών με τον Ι και με το Σίγμα, με χρονοδιάγραμμα σωστό τετράδιο καθηκόντων για τους αριστούχους μαθητές Τσίπρα και Ζάεφ, μην τους ξεφύγει ο μοναδικός ουσιαστικά στόχος αυτής της συμφωνίας. Δηλαδή, η ένταξη του προσκοπείου στο ΝΑΤΟ και αργότερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να δυναμώσουν οι δύο υπερελιστικοί οργανισμοί στα Βαλκάνια, να αναχαιτήσουν την επιρροή της Ρωσίας και της Κίνας για τα δικά τους βέβαια συμφέροντα, να ελέγξουν το κρίσιμο βαλκανικό δρόμο για τους αγωγούς φυσικού αερίου και εμπορευμάτων σε αντιπαράθεση με αυτές τις χώρες. Η συμφωνία αυτή έχει πεντακάθαρο ταξικό πρόσημο, όπως ακριβώς και τα μνημόνια. Οι δύο όψεις άλλωστε του γεγονίσματος. Όπως με τα μνημόνια δώσαν αέρα στα παλιά των καπιταλιστών να τσακίσουν τους εργαζόμενους και τα λαϊκά στρώματα, έτσι και με τη συμφωνία αυτή, με το σύστημα της γεωστρατηγικής αναβάθμισης της χώρας, της Θεσσαλονίκης, λέει, ως πρωτεύουσα των Βαλκανίων, ανοίγουν δρόμο στο ελληνικό κεφάλαιο να εξορμήσει επιχειρηματικά στα Βαλκάνια για περισσότερα κέρδη. Απόδειξη. Ποιοι είναι άραγε εκείνοι οι φορείς Θεσσαλονίκης που χωρίς κανένα ερωτηματικό ή δισταγμό πανηγυρίζουν υπέρ της συμφωνίας? Ο Σύνδεσμος Βιομηχάνων Βόρειας Ελλάδας και ο Σύνδεσμος Εξαγωγείων Βόρειας Ελλάδας. Σωστά ακούτε. Εκείνος με τον οποίο συνομιλούσαν, συνεργαζόντουσαν δηλαδή εδώ και καιρό οι Αμερικάνοι, όπως αποδεικνύει και το έγγραφο του Αμερικάνικου Υπουργείου Εξωτερικών που δημοσίευσε ο Διοσπάσης. Το λένε οι άνθρωποι καθαρά και δεν υποκρίνουν. Μυρίστηκαν business για να δικαιωθεί το παλιό αλλά πάντα σωστό ρητό. Το κεφάλαιο δεν έχει πατρίδα. Είναι ήδη που ακόμα και σε φάση όψηση των σχέσεων με τα Σκόπια έκλειναν εδώ κατά εκατοντάδες τα εργοστάσια, τα μετέφεραν σε Αλβανία, Σκόπια, Βουλγαρία με το χαμηλότερο μεροκάματο και άφηναν εδώ χιλιάδες ανέργους. Τώρα μυρίστηκαν νέα αλληλεία. Προσβλέπουν, λέει, στη συνανάπτυξη, που λέει ο Τσίπρας, για τη συμφωνία των Πρεσπών. Ίσως μάλιστα σε ειδικές ζώνες επιχειρηματικότητας στα σύνορα, με ελευθερία εκμετάλλευσης πάρθινων δούλων και από τις δύο πλευρές των συνόρων. Έχει λοιπόν δίκιο ή όχι το ΚΚΕ όταν καλεί τους εργαζόμενους να δουν τους εχθρούς τους εκτός από αυτούς που βρίσκονται στην κυβέρνηση και σε αυτούς που κινούν τις κυβερνήσεις σαν μαριονέτες για τα δικά τους αξικά συμφέροντα, τους καπιταλιστές. Είναι λογικό να τους ενοχλεί στο ΣΥΡΙΖΑ που το ΚΚΕ να αποκαλύπτει για άλλη μια φορά τον βρώμικο τους ρόλο, να καλύπτουν με αριστερό μανδύα την πιο αντιδραστική αντιλαϊκή πολιτική, το μνημονίο δίχως τέλος και τις ενίσχυσεις του δολοφονικού ΝΑΤΟ στα Βαλκάνια. Ο Μητσοτάκης και η Νέα Δημοκρατία δεν ξέρουν πια τι πρέπει να αισθάνονται. Ως άχρηστοι και πολιτικά άνεργοι που ο Τσίπρας τους πήρε την κουκιά από το στόμα, ή χαρούμενοι που τους απάλλαξε από το βάρος υλοποίησης των πιο αντιδραστικών πολιτικών. Μπορεί κανένας σοβαρός άνθρωπος από τον τόπο να πιστέψει ότι αν ήταν κυβέρνηση η Νέα Δημοκρατία ή το Πασόκ ή οποιοδήποτε άλλο αστικό κόμμα που στο DNA του υπάρχει το ΝΑΤΟ, η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι Αμερικάνοι,
θα στείλωναν τα πόδια σε αυτούς και θα αρνούνται να υπογράψουν τη συμφωνία. Απλά ψαρέμους από τα νερά της ακροδεξιάς, ενισχύοντας τόπιους εθνικισμούς του στυλ «Μία είναι η Μακεδονία και είναι ελληνική», που τρέπει τους εθνικιστές και τους φασίστες και σημαίνει αλλαγή συνόρων και πόλεμο. Ό,τι θέλουν ακριβώς δηλαδή οι Αμερικάνοι, απλά περιμένουν τη σειρά τους για να αξιοποιηθούν κι αυτοί. Απόδειξη, η τοποθέτηση της Νέας Δημοκρατίας και άλλων κομμάτων στη Βουλή αυτές τις μέρες για τη συμφωνία, που όταν τελειώνουν οι δικοματικές κοκορομαχίες και τα διαδικαστικά και δέχονται τη σύνθετη ονομασία και την αποκοινούμε την κυβέρνηση και την αντιπολίτευση, αποσιωπώντας και αυτό με το κύριο, τον ρόλο και τον κίνδυνο που λέγεται ΝΑΤΟ ή τα Ευρωπαϊκή Ένωση. Απλά για να δικαιολογήσουν την παρουσία τους, μην ξοκλαίνε, πας και τα σκόπια λέει στο μέλλον, δεν εφαρμόζουν σωστά τη συμφωνία. Όλοι στη θέση τους λοιπόν, με τον ΝΑΤΟ, τις Ηνωμένες Πολιτείες, την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, επί της ουσίας, με την ουσία, με την ίδια τη συμφωνία των Πρεσπών. Το ΚΚΕ σας καλεί στο μόνο δρόμο διεξόδου για το λαό μας. Ελάτε μαζί του, συστρατευτείτε με το ΚΚΕ όπως πολλοί άλλοι που δεν συμφωνούν σε όλα μαζί του. Πάρτε στα χέρια, από τα χέρια του Τσίπρα τις σημαίες της αντίστασης και της πάλης που προσπαθεί να τις βρωμήσει. Ελάτε στο ΚΚΕ που ξέρει 100 χρόνια τώρα δογματικά να τιμά τις σημαίες της λαϊκής πάλης και των λαϊκών συμφερόντων. Όπως παλιά, έτσι και στους σημερινούς αγώνες. Ελάτε να συνεχίσουμε την πάλη κατά των εμπεριαλιστών στην περιοχή μας, να ξαναγράψουμε σελίδες όπως το 99 στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης κατά των ατομικών δολοφόνων με το σύνθημα «Ούτε μνημόνια, ούτε Ηνωμένες Πολιτείες, ούτε ΝΑΤΟ, ούτε ΕΕ». Τώρα, ΚΚΕ!